Γεια και χαρά σας φίλοι μου, είμαι ο Sport Billy Tech, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Επεμβάσεων συνέχεια για την Gadget Baby. Μόνο να είχε μιλιά αυτή η καφετιέρα, πραγματικά μερικές φορές σκέφτομαι ότι δεν την έχω αφήσει καθόλου σε ησυχία. Πρέπει μάλλον να κατανοήσω ότι πλέον αυτή είναι η καφετιέρα μου, δεν μπορώ να έχω πολλά πράγματα παραπάνω. Και μάλλον θα το κάνω, 2-3 πραγματάκια μου έχουν μείνει ακόμα. Τέλος πάντων, σήμερα αυτό που θα κάνουμε είναι να κάνουμε μία αντικατάσταση. Είναι πάλι μία από τις συνήθεις γενικά επεμβάσεις που γίνονται στις μηχανές της Gadget για το κομμάτι του ατμού. Συνήθως σε όσες Gadget έχουν αυτό το παλιό σύστημα, το Panarello. Μάλλον όχι παλιό, δεν θα έλεγα παλιό, γιατί ακόμα και τώρα οι περισσότερες καφετιέρες έρχονται με αυτό το αυτόματο σύστημα. Τι θα κάνουμε λοιπόν, θα το αντικαταστήσουμε με αυτό εδώ το σύστημα. Αυτό εδώ είναι ένα ακροφύσιο από την Rancilio Silvia. Δεν θα δείξω την διαδικασία αποσυρναμολόγησης του Panarello. Το έχουμε δει και σε προηγούμενα βίντεο όταν κάναμε την αποκατάσταση της συγκεκριμένης καφετιέρας. Απλά θα δείξω μια ιδιαιτερότητα που έχει το καινούριο σύστημα για να μπορέσω να το εφαρμόσω πάνω. Πάμε λοιπόν λίγο να βγάλουμε το Panarello από τη μηχανή, να τα βάλουμε δίπλα-δίπλα για να δούμε 2-3 διαφορές και να δούμε μια ιδιαιτερότητα που έχουμε για να επανατοποθετήσουμε το καινούριο ακροφύσιο. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τα δύο ακροφύσια δίπλα-δίπλα. Να εξηγήσουμε λίγο σύντομα τη λειτουργία τους. Είναι στην ουσία το ακροφύσιο του ατμού, το οποίο θα μας εισάγει αέρα για να φουσκώσει το γάλα και να δημιουργήσουμε το αφρόγαλο. Αυτού του είδους τα Panarello έχουν την εξής ιδιότητα, ότι έχουν εδώ στην κορυφή, το συγκεκριμένο, γιατί υπάρχουν 2-3 διαφορετικά είδη, έχουν εδώ στην κορυφή, εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχουν από το εργοστάσιο δημιουργήσει μικρές εγκοπές, οι οποίες επιτρέπουν αυτόματα στον αέρα να εισέρχεται και να φουσκώνει το αφρόγαλο. Άρα ουσιαστικά κάποιος ο οποίος χρησιμοποιεί αυτού του είδους τα ακροφύσια, το μόνο που χρειάζεται είναι απλά να εισάγει το ακροφύσιο μέσα στο αφρόγαλο και υποτίθεται ότι η δουλειά μετά γίνεται από μόνη της. Η αλήθεια είναι ότι όσοι το έχουμε δοκιμάσει, βέβαια, έχουμε διαπιστώσει ότι το αφρόγαλο που δημιουργείται με αυτού του είδους τα ακροφύσια δεν έχουν ιδιαίτερα λεπτές φυσαλίδες αέρα, δεν δημιουργούν δηλαδή αυτό το microfoam, τον μικρό αφρό που κάνει το αφρόγαλο να είναι όμορφο και σε όψη αλλά και σε γεύση, σε αίσθηση. Οπότε μπαίνουμε στη διαδικασία και χρησιμοποιούμε αυτού του είδους τα ακροφύσια, τα οποία εισάγουν χειροκίνητα πλέον τον αέρα. Πρέπει δηλαδή εσύ να εισάγεις τον αέρα χρησιμοποιώντας το ακροφύσιο ελάχιστα κάτω από την επιφάνεια του γάλακτος. Βλέπουμε ότι εδώ έχει μόνο αυτήν εδώ την μία τρύπα από την οποία έρχεται ο ζεστός ατμός. Πιο δύσκολα φτιάχνεις αφρόγαλο με αυτό εδώ το ακροφύσιο, πιο εύκολα με αυτό. Ωστόσο όμως όταν μάθεις να χειρίζεσαι αυτό το ακροφύσιο, τότε η ποιότητα του αφρόγαλου είναι πραγματικά πολύ καλύτερη. Τώρα, για να μπορέσω να κάνω την αντικατάσταση, βλέπουμε ότι το κομμάτι το οποίο εισάγεται μέσα στον χαλκοσολίνα που υπάρχει στην καφετιέρα είναι το ίδιο. Αυτό που έχει μεγάλη διαφορά είναι φυσικά η βίδα, και αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βγάλουμε αυτήν την βίδα από το Panarello και να την περάσουμε εδώ. Εδώ είναι εύκολα τα πράγματα γιατί ξεβιδώνεις την άκρη και απλά ασκώντας λίγη δύναμη αφαιρείς αυτό εδώ το λαστιχένιο προστατευτικό, το οποίο σε βοηθάει να κρατάς το ακροφύσιο την ώρα που το χειρίζεσαι για να μην καείς. Αν δείτε ότι κάποιοι έχετε δυσκολία με το να αφαιρέσετε αυτό, μπορείτε απλά να ρίξετε εδώ μέσα λίγο λιπαντικό, λίγο WD-40 για παράδειγμα, και αυτή η βίδα αμέσως βγαίνει από το ακροφύσιο. Τα πράγματα είναι λίγο πιο δύσκολα, μιλάμε λίγο πιο δύσκολα, έτσι.
Προσέξτε, εδώ έχει και αυτήν εδώ τη ροδελίτσα. Λίγο πιο δύσκολα στην περίπτωση αυτού του ακροφυσίου, γιατί, να το αποσυναμολογήσω και αυτό. Εδώ λοιπόν αυτό πρέπει να βγει. Λοιπόν, το θέμα είναι... ούτε καν. Κάποιες βίδες σε κάποια παναρέλο ήταν τόσο κλειστή η γωνία εδώ πέρα που δεν μπορούσαν να βγούνε. Βλέπουμε όμως εδώ πέρα ότι αυτή η βίδα βγήκε αμέσως, οπότε αυτό είναι πολύ ευχάριστο. Αν στην περίπτωση των δικών σας ακροφυσίων υπάρχει αυτή εδώ η δυσκολία, πάλι δοκιμάστε με λίγο λιπαντικό μήπως και μπορέσετε να το στρίψετε και να το αφαιρέσετε, αλλιώς με μία ματσόλα θα χτυπήσετε ελάχιστα αυτήν εδώ τη γωνία, έτσι ώστε να γίνει λίγο πιο αμβλία η γωνία και να βγει αυτή εδώ η βίδα. Τώρα, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι αυτήν εδώ τη βίδα να έρθουμε και να τη βάλουμε σε αυτό εδώ το ακροφύσιο. Τώρα, πάμε λοιπόν να το βάλουμε πάλι πάνω στη μηχανή και να δείξουμε μια τελική εικόνα. Και εδώ είμαστε λοιπόν. Έχουμε προσαρμόσει πλέον το καινούργιο μας ακροφύσιο πάνω. Μπορούμε να το χειριζόμαστε από εδώ για να μην γεγόμαστε. Αυτά λοιπόν από μένα. Μια πολύ γρήγορη επέμβαση στη μηχανή για να βελτιώσουμε πάλι την ποιότητα του παραγόμενου προϊόντος. Δεν θα χρειαστεί πάνω από 5 λεπτά από το χρόνο σας. Πάρα πολύ εύκολη η αντικατάσταση. Απλά ξεβιδώνεις και βιδώνεις το καινούριο ακροφύσιο. Αυτά λοιπόν από μένα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με παρακολουθήσατε. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μου like και subscribe και μέχρι το επόμενο βίντεο, χαιρετώ.